Πάσα ευνηδιασμού από τον Διαμαντίδη. Απόλυτης ακρίβειας στον Μπατίστ, ο οποίος πέτυχε το πρώτο. Κέτσμαν. Άσχημη πάσα και ο Παναθηναϊκός φεύγει με 2 εναντίον κανενός. Ο Περπέρογλου πολύ εύκολα. Έχουν τρέλα, λέει, μες στο μυαλό. Η τάπα από τον Φώτσι. Τον πίεσε ο Μάριτς. Ο Παναθηναϊκός καθυστέρησε λίγο, αλλά παρόλα αυτά πιάνει την άμυνα της Παρτίζαν σε ασταθή ισορροπία και σκορά. Διαμαντίδης με πλάτη. Περπέρογλου εντελώς ανενόχλητο σουτ προπόνησης. 7-9. Πρέπει να την νικήσει ή έστω να χάσει με λιγότερους από 4 πόντους για να εξασφαλίσει την πρωτιά στον όμιλό του και να μην μπλέξει σε αναμετρήσεις με τη CSKA. Τρίποντο από τον Νίκολας. Οι Σέρβοι κάνουν ό,τι θέλουν. Ο Παναθηναϊκός έχει την απάντηση από τη γραμμή των 6-25. Όπως συνήθως ο Σερμαντίνη. Πέρασε ο Νίκολας με ένα έξυπνο κόλ που απέφυγε τα απλωμένα χέρια του Βράνιες και μάλιστα Σπανούλης. Πάει μέσα με όπλο την ταχύτητά του. Πολύ ωραία ενέργεια. Ο Μάριτς σε επιθετικό rebound. Η άμυνα του Παναθηναϊκού αποκοιμήθηκε, αλλά ήρθε ο Χέισλιπ, ο μόνος ξυπνητός, να σβήσει εκεί τα φώτα. Ο Δε Σπανούλης στην επίθεση είδε ανοργάνωτη την αντίπαλη άμυνα.